καζίνο μέσα όλοι. Επιβλέπω και την πόλη. Μόνο εγώ που είστε όλοι. Ένα μίλ στο πορτοφόλι. Δεν με φτάνε τα Audi. Batmobile δεν μπουκάρι. AP μες στο Ferrari. Έτσι βγαίνε τα money. Big man. 500 μέτρα headshot. Τους πυροβολώ και τρέχω. Άλεξ φέρω γυλαίκο. Hitman. Σκάρελε K. Big Ferrari. Όλη η μαφία στο κέντρο. Το λόνιο καθρέφει στα μάξι. Αν κοιτάξει έχει πεθάνει. Το σκαρέλι μες στη μούρη σου. Τα λεφτά σου έχω πάρει. Εκεί μέσα πρέσορ. Όμηρος έχω κάνει. Μέσα τα μουριοσάκι. Ελικόπτερο πετάει.